Ναι. Είμαστε αναφορά που έχει. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Πώς θα ήθελα. Εγώ είμαι. Χαμήλωστο να συνοηθούμε. Τον Αποστόλη θες. Το ξέρω, αλλά άμα δεν χαμηλώσει δεν θα τον ακούσεις ποτέ. Α, εντάξει. Συγγνώμη για τον τόνο της φωνής, παρακαλώ λέγεται. Τον Αποστόλη θέλω. Α, δεν θα το πάμε καλά. Γεια σας, καλησπέρα. Ο Αποστόλης είμαι. Το Real FM δεν είναι εκεί, τον Αποστόλη. Τώρα θες το Real FM, θες τον Αποστόλη. Ναι. Εγώ είμαι. Να κεράσω κάρβουνο. Να σας ρωτήσω, από κινητό παίρνω και δεν έχω πολλές μονάδες. Μου δίνετε τον Αποστόλη. Ναι. Εγώ Αποστόλη είμαι, πείτε μου λίγο. Δεν θέλετε κι εσείς, μόνο σας θέλω να τις χαλάσεις μονάδες. Μ' ακούτε? Ναι, Αποστόλη. Ναι, αγάπη μου γλυκιά, εγώ είμαι. Έλα, καλή σου μέρα. Επιτέλους. Αφού η Κωνσταντοπούλου στήριζε τον πανίσχυρο σήμερα Τσίπρα, γιατί είναι εκτός Βουλής, ρε φιλαράκο? Τουλάχιστον η Κωνσταντοπούλου 6-7 μήνες που ήταν πρόεδρος της Βουλής, έκανε και 5 πράγματα. Ένα το 5 μας έσπασε τα νεύρα. Δυστυχώς, φίλε μου, και πέσω στον καλαμούκι, δεν με νοιάζει αν θα τον βγάλεις. Είσαστε ακίνδυνοι. Λέτε, αλλά είσαστε ακίνδυνοι. Εντάξει, το δέχομαι αυτό. Ότι η Κωνσταντοπούλου έμεινε απ' έξω επειδή ήταν επικίνδυνη. Εσύ τι νομίζεις? Ξέρεις κάτι, αυτό νομίζω. Ότι η Κωνσταντοπούλου έμεινε απ' έξω επειδή ήταν επικίνδυνη για τη δημόσια υγεία. Ναι, γεια σας, τον κύριο Αποστόλη. Ο ίδιος. Καλησπέρα. Παίρνω εκ μέρους του κυρίου Γαλανού. Μου έδωσε το τηλέφωνο αυτό να σας καλέσω για κάποια σκυλάκια που έχω. Ναι, το λουλούδι. Ναι. Μου είπε να σας πάρω αυτή την ώρα. Ναι, καλά κάνετε. Μάλιστα. Για πείτε μου, τα πουλάτε? Ναι. Μπα. Δεν σας ακούω πολύ καθαρά. Τίποτα, λέω εμπορία ψυχών. Ναι. Για πείτε μου λίγο, πόσο? 200. Εντάξει, αυτά είναι πολύ πιο ακριβά, αλλά τέλος πάντων τώρα με την κρίση για να. Τα σκοτώσατε κι εσείς, τα σκοτώσατε, τσάμπα. Τι να κάνω. Ο έμπορος τρελάθηκε και τα έδωσε το τσάμπα. Να είστε καλά. Εσάς τι σας κόστησε για να το αποκτήσετε? Τι μου κόστησε? 800 το αγόρασα. 800 το αγοράσατε? Βέβαια. Μέσα μπαίνετε, αμαρτία είναι. Μήπως να δώσω κάτι παραπάνω για να αγοράσω σκυλάκι? Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς ήταν εσείς και αν μιλάτε και... Μου φαίνονται λίγα τα λεφτά. Δηλαδή δεν μπορεί να αξίζει μια ψυχούλα μόνο 200 ευρώ. 200 ευρώ πήρα κάτι παπούτσια χθες. Το ίδιο είναι. Δερμάτινα, από δέρμα άλλου ζώου, αλλά τέλος πάντων. Βέβαια. Εννοείται ότι κοστίζουν πολύ παραπάνω. Α, βέβαια. Για να πάρω ένα τηλεφωνάκι τη WWF. Ορίστε. Πουλάτε τα σκυλάκια. Τι λέτε? Να πάρω ένα τηλεφωνάκι τη WWF. Αυτό θέλετε να κάνετε δηλαδή? Ναι, αυτό θέλω να κάνω. Πού είσαι τώρα? Πας τώρα, χάθηκες. Και όσο αφορά αυτοί που σου λένε Πακιστανοί και Αλβανοί, άκου να σου πω κάτι. Αυτοί είναι άνθρωποι του Νέτερνταμ, έτσι. Έχουν μείνει εκεί. Είναι χιμπατζίδες. Ο παρατσισμός στους χιμπατζίδες, bullying. Δεν το δέχομαι. Bullying στο χιμπατζί. Δεν κατάλαβα. Δεν μας αρέσουν και τα σκυλάκια. Μήπως χτυπάμε και τις αρκούδες με το αυτοκίνητο. Άρα να χαθείς. Αρκουδέιδες. Αλητεία! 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 Αρκουδέιδες!